Καλημερίζω τον κύριο Βασίλη Γιανακόπουλο, Αντιπεριφερειάρχη Αττικής Μεταφορών και Επικοινωνιών. Κύριε Γιανακόπουλε, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, καλημέρα σας. Καλημέρα, καλημέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, είμαι γεμάτος μηνύματα για την άδεια κυκλοφορίας, για την άδεια οδήγησης. Έχω ανθρώπους οι οποίοι μου λένε, και από εκεί ξεκίνησε, ότι για να παραλάβουν την καινούργια άδεια θα χρειαστούν από 3 έως 4 μήνες, και άλλους συμπολίτες που μου έγραψαν ότι, κοίτα να δεις, κακώς πήγαν οι συμπολίτες στα ΚΕΠ, εμείς κάναμε τη διαδικασία αυτομάτως στο σύστημα ηλεκτρονικά και έχουμε και μας ήρθε η άδεια αμέσως. Λοιπόν, για να σας ακούσω λοιπόν τώρα που είμαστε. Να σας ακούω. Καταρχήν μου δίνει την ευκαιρία να σας ευχαριστήσω για όλη αυτή την παρουσία και τη σκάη στην αυτοδιοίκηση κοντά και στον πρώτο βαθμό που ήμουνα, αλλά και τώρα σε πάρα πολλές συνεργασίες που κάνουμε με το Sky για να μπούμε κοντά στον κόσμο, στο περιβάλλον, σε όλα αυτά που ο Sky μας ενισχύει. Αυτό που θέλω να σας πω, κύριε Πρωτοσάλτε, είναι ότι πραγματικά στην περιφέρεια Αττικής ερχόμαστε σε επαφή με 1 εκατομμύριο πολίτες με συναλλαγή στον τομέα των μεταφορών. Έχουμε 3 τρόπους για να βγάλουμε το δίπλωμά μας ή να ανανεώσουμε το δίπλωμά μας. Ο ένας τρόπος είναι να έρθουμε κατευθείαν στους τομείς, βόρειο τομέα, νότιο τομέα, που είναι 8 τομείς στην Αττική, που μπορούμε να έρθουμε στην υπηρεσία και να βγάλουμε το δίπλωμά μας. Ο δεύτερος τρόπος είναι να πάμε στο ΚΕΠ και μέσα από το ΚΕΠ να προχωρεί στο ΚΕΠ των 66 Δήμων της Αττικής. Και ο τρίτος τρόπος, ο τελευταίος που έχουμε κάνει τώρα, είναι ψηφιακά να μπούμε στο gov.gr και μόνοι μας ψηφιακά να πάμε στην ανανέωση ή στο να βγάλουμε το δίπλωμα καινούριο. Ωραία, σταματούμε εδώ και συνεχίζουμε ακριβώς μετά τις ειδήσεις, τίτλους, κύριε Γιανακόπουλε. Κύριε Βασίλη Γιανακόπουλε, κύριος Γιανακόπουλος είναι Αντιπεριφερειάρχης Αττικής Μεταφορών Παύλου Επικοινωνιών. Μια από τα που ακούγατε τη συζήτηση με τον Δημήτρη Κολομιχάλη, δεν λέτε να ασφαλτοστρωθεί αυτό το κομμάτι της Θησαίος μετά την Ερυθρέα? Όχι μόνο αυτό. Δεν ξέρω. Μπορεί να υπάρχουν άλλοι χιλιάδες δρόμοι που πρέπει να ασφαλτοστρωθούν. Ας ξεκινήσουμε από τους βασικούς. Είναι αλήθεια ότι είμαστε σε επαφή, ακούμε καθημερινά Sky, γι' αυτό είτε στο γραφείο είτε στο αυτοκίνητο. Δεν το χρησιμοποιεί κανείς αυτό το δρόμο. Οι εισηγήσεις των Δήμων, ανεξάρτητα το τι πρεσβεύει πολιτικά ή κομματικά ο κάθε δήμαρχος, θα τα γι' αυτό δεν με ενδιαφέρει εμένα καθόλου αυτό. Είναι χρόνια αυτό. Χρόνια. Ο Περιφερειάρχης επεμβαίνει χωρίς καμία διάκριση και έχουμε και φαντάζομαι να μην δώσετε τη δουλειά σε αυτόν που είχε κάνει την προηγούμενη ασφαλτόστρωση. Γιατί την έκανε, μην πω τι την έκανε. Ποπό την έκανε. Λοιπόν. Συμφωνώ απόλυτα αυτό το πλέγμα. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι έχουμε ασφαλτοστρώσει πάρα πολλούς κεντρικούς δρόμους που είχαν χρόνια, όπως είπατε και πριν, στο ρεπορτάζ να ασφαλτοστρωθούν. Είμαστε σε επαφή με όλους τους δρήμους και εκεί έχουν πέσει πάρα πολλά αυτά και θα συνεχίσουμε. Και περιμένουμε ένα αίτημα του Δημάρχου, όπως είπατε, και νομίζω ότι ο Περιφερειάρχης ανταποκρίνεται στα αιτήματα των Δημάρχων σε όλων των 66 Δήμων της Αττικής. Πολύ ωραία. Λοιπόν. Ο Στέφανος, να σας πληροφορήσω ότι στην Εύβοια είναι 4 μήνες η παραλαβή διπλώματος. Ο Κώστας, στα mail περί των αδειών οδήγησης έχω να αντιπαραθέσω τη δική μου εμπειρία, κατέθεσα όλα τα δικαιολογητικά ηλεκτρονικά και παρέλαβα άδεια οδήγησης εντός 10 εργάσιμων ημερών στο μηχανολογικό Ιωαννίνων. Οι συνέλληνες πρέπει να εθιστούν στην ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Διαβάζω υποχρεωτικά, είναι πάρα πολλά τα μηνύματα, παίρνω κάποια ενδεικτικά, έτσι. Η Κατερίνα, ο σύζυγός μου κατέθεσε ηλεκτρονικά τα δικαιολογητικά ανανέωσης διπλώματος πριν από 20 μέρες και σε 5 μέρες ήρθε μήνυμα να παραλάβει το δίπλωμα. Λοιπόν, αυτά είναι στα 1003 στην πλατφόρμα. Τώρα έχω κι άλλα εδώ. Θα ήθελα λίγο να διαβάσω και αυτά που ήρθαν στην ηλεκτρονική μου διεύθυνση. Ξεκίνησα τη διαδικασία ανανέωσης, ο Νίκος αυτά, οδήγηση στην ηλεκτρονική πλατφόρμα στις 10 Μαΐου του 2022 και σήμερα, την Τρίτη δηλαδή, προχθές, έχω ήδη λάβει την άδεια οδήγησης εύκολα και απλά. Την παλιά άδεια την παρέδωσα μόλις παρέλαβα τη νέα. Η Δάφνη, απευθύνθηκα σε σχολείο οδηγών της περιοχής μου, σε μία ώρα διεκπεραίωσα φωτογραφίες, ηλεκτρονική μορφή, εξέταση από παθολόγο οφθαλμίατρο, ηλεκτρονικά επίσης, και έλαβα σε 2 ημέρες SMS για την παραλαβή των δικαιολογητικών και του προσωρινού διπλώματος. Σε 1 μήνα περίπου έλαβα το νέο δίπλωμα, κόστος της εργασίας της σχολής 20 ευρώ. Στην Πάτρα γίνονται αυτά, γιατί ξέρω από πού μου γράφει η κυρία η Δάφνη. Μέσα Μαρτίου η Πέρσα έκανε αίτηση για ανανέωση άδειας οδήγησης και σε 1 μήνα έλαβα την άδεια οδήγησης με τον κύριο Πιερακάκη, όλα γίνονται ηλεκτρονικά.
από 21, από το Νοέμβριο του 21 για το δίπλωμα της γυναίκας μου και το Δεκέμβριο του 21 για το δικό μου, περιμένουμε ακόμη. Ο Απόστολος. Βάζω απ' όλα, γιατί εγώ είχα μηνύματα διαμαρτυρίας. Λοιπόν, άρα, κύριε Γιαννακόπουλε, δεν πάμε στα ΚΕΠ. Εδώ τώρα πρέπει να πούμε τι κάνουμε, τι δεν κάνουμε. Μην μου αρχίσετε τα όχι. Τα ΚΕΠ είναι τραγωδία. Να σας πω, ναι. Τα ΚΕΠ κάναμε μια υπηρεσία πριν από 2 χρόνια στην περιφέρεια και τα ΚΕΠ εξυπηρετούμε τα 66 ΚΕΠ των Δήμων της Αττικής. Όταν ξεκινήσαμε πράγματι αυτό το θεσμό, στα ΚΕΠ κάναμε 2-3 μήνες να πάρουμε το δίπλωμα. Φτάσαμε στις 10 μέρες, 15 μέρες, αλλά αυτό το διάστημα η υπηρεσία μόνο αυτή η υπηρεσία, για τα ΠΑΟ, ούτε το 10% δεν είναι των διπλωμάτων που εκδίδουμε, αυτή η υπηρεσία τι είχαμε. Είχαμε, το πρώτο είχαμε την πανδημία, που ασθένησε πράγματι, κύριε Πρωτοπροσάλτε, το 90% των υπαλλήλων της υπηρεσίας μεταφορών. Το δεύτερο που είχαμε, ανανεώσαμε όλο το σύστημα που ήταν 30. Μισόλυτα, κύριε Γιαννακόπουλε, αλλού τους λένε 4 και 5 μήνες και αλλού γίνεται σε 10 μέρες. Πρέπει να το ισορροπήσουμε αυτό, δεν είναι. Είναι ανώμαλο τώρα. Όχι, ακούστε, σας λέω. Ότι αν έρθει κάποιος να το κάνει ψηφιακά, και αυτό ήταν μια πρωτοποριακή ιδέα δική μας, που σε συνεργασία με το Υπουργείο Μεταφορών και τον κύριο Πυρακάκη, πράγματι έχει προχωρήσει η ψηφιακή έκδοση του διπλώματος, που γίνεται και τώρα σε πολύ γρήγορους ρυθμούς. Το δεύτερο, όταν πάμε στις περιφερειακές ενότητες κατευθείαν, όχι στο ΚΕΠ. Και Παγίου Στεφάνου Αττικής. Έχει καταθέσει την αίτησή το Γιώργος από τον Δεκέμβριο του 2021. Ακόμη και σήμερα, την περασμένη Τρίτη, προχθές δηλαδή, δεν έχει πάρει κανένα νέο. Ναι, είναι όλοι άρρωστοι εκεί. Όχι, σας είπα ότι μιλάμε τώρα, σας είπα πριν ότι γίνονται 1 εκατομμύριο αιτήσεις, όλες οι οικογένειες έχουν σε επαφή με την υπηρεσία μεταφορών και πράγματι σας λέω εξυπηρετούνται μέσα από το ψηφιακό ή μέσα από τις περιφερειακές ενότητες κατευθείαν. Στο ΚΕΠ τώρα, που πραγματικά ήταν πρωτοποριακή ιδέα, μειώθηκε ο κόσμος, ανανεώσαμε το σύστημα, το κομπιούτερ που και χάσαμε περίπου 15-20 μέρες και στηβάχτηκαν κάποια διπλώματα. Επίσης, θεωρώ ότι και τα ΚΕΠ στέλνουν το δίπλωμα, όταν παίρνουμε για έκδοση το δίπλωμα, το στέλνουμε και στην αστυνομία. Εκεί το τελευταίο διάστημα είχαμε και μια καθυστέρηση, ενώ παίρναμε το δίπλωμα από την αστυνομία σε 10 περίπου μέρες, τώρα μπορούμε να το παίρνουμε σε περίπου 1 μήνα. Αυτά όλα από τη διαδικασία μέσω ΚΕΠ έχουμε πράγματι μια καθυστέρηση που το ελέγχουμε και είμαστε σε μια φάση και παρά την απομάκρυση των συμβασιούχων σήμερα, παρά το ότι δουλεύουμε με το 53% των οργανικών θέσεων η Περιφέρεια Αττικής, δίνουν μάχη εργαζόμενοι, είμαστε δίπλα, είναι ο Περιφερειάρχης δίπλα και είναι πολύ λίγα τα αιτήματα της καθυστέρησης, που και αυτά είμαστε σε μια διαδικασία να τα εξαλείψουμε και τα λίγα, τις λίγες, πραγματικά πολύ λίγες καθυστερήσεις που γίνονται. Και σας είπα ότι γίνεται μόνο μέσα από τη διαδικασία του ΚΕΠ με τον μειωμένο προσωπικό που έχουμε σε αυτή τη δεδομένη στιγμή. Όμως, κύριε Πρωτοσάρτη, μου δίνετε την ευκαιρία να σας πω. Τι να κάνουν, κύριε Γιαννακόπουλε, τώρα οι συμπολίτες σας? Μπαίνουν ηλεκτρονικά, είναι καλύτερο το ηλεκτρονικό? Είναι καλύτερο το ηλεκτρονικό. Είναι καλύτερα σε αυτή τη φάση να έρχονται κατευθείαν στις υπηρεσίες, στις περιφερειακές ενότητες να έρχονται και μέχρι αυτή τη διαδικασία να ολοκληρώσουμε με κάποιο προσωπικό και να στελεχώσουμε το ΚΕΠ που δούλευε η υπηρεσία που εξυπηρετούσε τα ΚΕΠ με 10 άτομα και αυτή τη στιγμή είναι με 2, να φτάσουμε πάλι στα επίπεδα που δουλεύαμε τα 2-2,5 χρόνια. Αλλά να μου δώσετε την ευκαιρία να σας πω ότι βγάλαμε σε 6 μήνες 100.000 διπλώματα που είχαν στορευτεί, γιατί η προηγούμενη κυβέρνηση είχε ψηφίσει να δίνουμε 74 χρονών ξανά εξετάσεις από την αρχή, χωρίς να μας δίνει το θεσμικό πλαίσιο πώς θα το κάνουμε. Μαζεύτηκαν για 1,5 χρόνο αυτά τα διπλώματα και τα βγάλαμε τα 100.000 σε 6 μήνες τη χρονιά του, πριν από 1,5 χρόνο, το 20, σε 6 μήνες θα βγάλαμε αυτά τα διπλώματα. Βγάλαμε το προσωρινό δίπλωμα, αυτό είναι επαναστατικό που γίνεται σε όλη την Ελλάδα. Δηλαδή δίνεται εξετάσεις σήμερα, αύριο μπορείτε να οδηγείτε. Χωρίς γρήγορο, παίρνουμε το προσωρινό δίπλωμα και είτε κάνουμε 1 μήνα, είτε κάνουμε 2, είτε κάνουμε 4 μήνες, δεν χάνει τίποτα. Δεν έχουμε μόνο την κάρτα οδήγησης. Οδηγούμε κανονικά. Δεν χάνουμε τίποτα. Δεν μας λείπει τίποτα. Δεν χάνει μεροκάμα. Αλλού τους δίνουν προσωρινή και αλλού όχι όμως. Δηλαδή δεν λειτουργούν όλοι με το ίδιο τρόπο. Αττική μιλάμε. Αττική. Πράγματι, όπως λέτε, γιατί από Αττική εισηγούμαστε ο Περιφερειάρχης και έχει γίνει αυτό. Έγινε τώρα, τα δυόμιση τελευταία χρόνια. Δίνουν εξετάσεις σήμερα ή ανανεώνουμε το δίπλωμα σήμερα. Αύριο έχουμε την προσωρινή άδεια. Πάρουμε το δίπλωμα σε 2 ή σε 3 μήνες ή σε 1 μήνα, δεν έχει καμία διαφορά. Οδηγούμε κανονικά. Το πρώτο σημαντικό. Ναι, αλλά μισό λεπτό. Η ασφαλιστική ασφαλίζει, υπάρχει και αυτή η παράμετρος.
Ακριβώς, έχει. Και με την προσωρινή ασφαλίζει, έχει τα ίδια δικαιώματα. Ασφαλίζει και με την προσωρινή. Γιατί αλλού τους λένε, ότι δεν έχεις, αν δεν έχεις δίπλωμα οδήγησης, δεν έχεις και ασφαλιστική κάλυψη. Είναι ακριβώς δίπλωμα οδήγησης. Να σας πω και. Μισό λεπτό. Όχι, επιτρέψτε μου, κύριε Γιανακόπουλε. Κάποιοι δεν έχουν καν προσωρινή. Αυτοί που δεν έχουν ούτε προσωρινή, δεν έχουν και έχει λήξει και η άδειά τους. Τους λένε από την ασφαλιστική εταιρεία ότι δεν, ότι δεν είναι καλυμμένοι. Ναι, κύριε Πρωτοσάλτη μου. Χορηγούμε την προσωρινή την επόμενη μέρα. Μάλιστα. Την επόμενη μέρα. Άρα, κλείνω το θέμα εδώ, μην το συζητάμε άλλο, αφού λέτε ότι το ελέγχετε. Ό,τι μήνυμα έρθει θα το παίρνετε εσείς, θα σας το στέλνω. Λοιπόν. Μια είδηση ακόμη. Ναι. Να ξέρετε ότι είμαστε σε διαδικασία και συνεννόηση με τα Υπουργεία. Σε 1,5 με 2 μήνες θα έχουμε το δίπλωμά μας, το κινητό μας τηλέφωνο. Κανονικά θα το δείχνουμε και θα μπορούμε με πολύ μειωμένη καθυστέρηση. Σας λέω ότι λειτουργεί το σύστημα και θα λειτουργεί ακόμη καλύτερα. Όπως σας είπα, και μια πρόταση που έχει κάνει ο Περιφερειάρχης να στέλνει. Θα το βάλουμε στο πορτοφόλι μας, το ηλεκτρονικό, στο κινητό μας λοιπόν. Μάλιστα, στο ηλεκτρονικό πορτοφόλι, αυτό εννοώ. Το ηλεκτρονικό πορτοφόλι, το βάλουμε που λέμε με το δίπλωμα. Και ένα τελευταίο, έχει εισηγηθεί ο Περιφερειάρχης από την αστυνομία. Αντί να μας γυρνάνε πίσω τα διπλώματα, να γράφουμε την άδεια και να πηγαίνουν σπίτι κατευθείαν από την αστυνομία. Αυτά τα δύο ακόμη να τα κάνουμε και νομίζω ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλούς χρόνους και σας ευχαριστώ για τις παρατηρήσεις. Θέλει πολλά δικαιολογητικά το ηλεκτρονικό πορτοφόλι θέλει πολλά δικαιολογητικά. Το ηλεκτρονικό δίπλωμα θέλει πολλά δικαιολογητικά για να μπει στο ηλεκτρονικό πορτοφόλι. Είναι σχεδόν έτοιμο και η διαδικασία μόνο της αφαίρεσης του διπλώματος σας σε πιάσει τροχέα, αυτό ακόμα δεν έχει λυθεί, να μπορεί να αφαιρεθεί. Δεν θέλει. Τα ίδια ακριβώς δικαιολογητικά θέλει. Δεν θέλει κάτι παραπάνω. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Τα ίδια παράβολα ακόμη που έχουμε σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Γιανακόπουλε. Εγώ σας ευχαριστώ για την φιλοξενία.